πάνω. Πρέπει άρα να το λογαριάζουν αυτό οι άλλοι, αυτό το ελάχιστο τέλος πάντων που δεν γίνεται, ας πούμε, να τα αποφύγω το τι υπάρχουν. Να, παντρεύτηκε σήμερα. Ας ακριβολογήσουμε. Την άφησα να με παντρεύει. Άλλο γεγονός, άλλη φυλακή την αγγίκη. Αμέσως σχεδόν μετά άρχισε να τσινάει, να κάνει σαμάνιασμένη για να μπορέσει να ξεφύγει. Και πίστεψε, υπέροχη πολύ. Μετά βρέθηκε αυτή η λύση, της άφησε εδώ τα πάντα. Πήρα μαζί μου μονάχα τα βιβλία και τα μαγειρικά μου σύνεργα. Το ξέρεις και τα δυο μου είναι απαραίτητα. Μα και το κάνω. Καταλαβαίνω όμως πως όλα αυτά είναι ανώφελα, γιατί τυπικά ο ρόλος που μου ανεγγέλθηκε από ένα γεγονός, που δεν γίνεται βέβαια να αναιρεθεί, παραμένει. Είμαι ο Σύζυγος. Και αυτό βέβαια δεν θα ήταν άσχημο να το έχει κανείς λιγάκι υπόψη. Μπα, δεν βαριέσαι. Προσεκτεύει πώς κάνουν οι τυφλοί. Οι τυφλοί? Ναι. Πες ένα τυφλό που πάει ψηλαφώντας να βρικάρει. Παπ, δίπλα σου είναι. Λοιπόν, θα γυρίσει αμέσως κατάφατα κατά τη μεριά του αντικειμένου. Το ίδιο και αυτή η ευλογημένη γυναίκα. Ποτέ θα σταθεί πλάι. Πάντα αντιμέτωπη. Ξέρεις αλήθεια, αν έχει τίποτα να μου πει? Όχι. Από ό,τι ξέρω. Φαίνεται ήθελε να μας κάνει γούστο. Δεν κατάλαβα. Πού μας έχει έτσι δώσει οι δυο μας αντίκριμα. Μπορεί να νομίζει πως εγώ κιόλας. Δεν κοιτάω. Θα γέρει. Εν πάση περιπτώσει. Όχι, σήμερα τώρα τι λες, κάθισε. Άλλωστε η ώρα σχεδόν έχει περάσει. Πρέπει να φύγω εγώ. Και αφού λες μάλιστα πως δεν έχει τίποτα να μου πει. Λοιπόν, αγαπητέ μου, είναι θλιβερό όταν έχει μπει κανείς στο νόημα του παιχνιδιού. Ποιο παιχνίδι? Αυτό εδώ. Κι όλο γενικά αυτό το παιχνίδι που λέγεται ζωή. Και έχεις μπει στο νόημα εσύ. Από καιρό ξέρω βάζει και το πάρκο που κερασωτή. Δεν μου το λες και εμένα. Όχι, δεν κάνει και εσένα. Ο κερασωτή με την πρέπει να αμυνθεί, να υπερασπιστεί. Είναι όμως μια άμυνα, θα την έλεγα, απεγνωσμένη. Που εσύ προφανώς δεν μπορείς καν να τη διανοηθείς. Τι απεγνωσμένη, μες τα όλα? Όχι, απεγνωσμένη με την απόλυτη κυριολεκτική έννοια που έχει λέξει απόγνωση. Και παρόλα αυτά, δίχως το παραμικρό ίχνος πικρίας. Τι είδους άμυνα είναι τότε? Η πιο σταθερή.